Το Κέντρο Διαβίου Μάθησης του Δήμου Δράμας συνεχίζει τις επαφές του με φορείς της πόλης. Μετά το Κέντρο ημέρας Πολυδεύκης, οι εκπαιδευόμενοι επισκέφθηκαν την πυροσβεστική υπηρεσία Δράμας. Το Δημοτικό Κέντρο Διαβίου Μάθησης Δράμας του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων βρίσκεται στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσει την υλοποίηση συνολικά 5 τμήματων αγωγής υγείας πρώτων βοηθειών στην πυροσβεστική υπηρεσία Δράμας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που γίνεται αυτή η συνεργασία του Υπουργείου Παιδείας με το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Να αναφέρουμε ότι τα συγκεκριμένα προγράμματα υλοποιήθηκαν μεταξύ 20 Πρώτου του 2014 και ολοκληρώθηκαν 26 Δευτέρου του 2014. Συνολικά γύρω στα 100 άτομα παρακολούθησαν και επιμορφώθηκαν στο γνωστικό αντικείμενο των πρώτων βοηθειών, ένα αντικείμενο το οποίο είναι πολύ χρήσιμο για τους πυροσβέστες. Στο πλαίσιο των προγραμμάτων αγωγής υγείας πρώτης βοήθειας, οι εκπαιδευτές των τμήματων, η κυρία Τσεπίδου Μαρία και ο κύριος Δραβίκαλης Βασίλης, ετοίμασαν ένα τρίπτυχο ενημερωτικό φυλάδιο με τη σπουδαιότητα των πρώτων βοηθειών και βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην πυροσβεστική έτσι ώστε να το παραδώσουμε στα μέλη του πυροσβεστικού σώματος και να τους ευχαριστήσουμε για τη συγκεκριμένη συνεργασία. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω το Κέντρο Διαβίου Μάθησης του Δήμου Δράμας και τους εκπαιδευτές του για την άρτια και πλήρη εκπαίδευσή τους στην θεματική ενότητα αγωγή υγείας πρώτες βοήθειες, όπου εκπαιδεύτηκαν οι υπάλληλοι της πυροσβεστικής υπηρεσίας Δράμας και των κλιμακίων αυτής του Κάτω Νευροκοπείου και Παρανεστίου, και είναι μια θεματική ενότητα που καθημερινά στα συμβάντα που αντιμετωπίζουμε, ειδικά στα τροχαία και στους απεγκλωβισμούς, θα μας φανούν πολύ χρήσιμα τα όσα μάθαμε, και βέβαια πάντα η συνεχής εκπαίδευση βελτιώνει και την απόδοση όλων των υπαλλήλων.